Κατέβα κάτω να σε γαμίσω λίγο. Έγινε. Μισό λεπτό να δω αν κοιτάει κανείς. Έφτασε. Κάνε με δικό σου. Όσο για άλλη φορά. Μυρίστηκα μουνίλα τώρα. Πάμε. Εδώ τα άφησε το τραβέλι. Γιατί φοβήθηκες μη σου τον γαμίσω? Όχι βέβαια, Πούστη. Τότε γιατί, Τόλμησε να μου πει πως θα με δώσει την αυλή, να με πηδήξει. Και θα χάσεις τέτοιο γαμίσι? Σιγά το γαμίσι. Σιγά μωρέ μαλάκο, σε πήδηξε για σένα ο Άρης και τώρα μας πουλάς και μούρι ψωλάκι. Πριν χάσω την ψυχραιμία μου, δίνε του. Βοήθεια, ένας χριστιανός! Ω, μουνί, πάμε. Πάμε. Πώς το γέρε? Είναι κλειν. Θα σ' αφήσω εδώ να ψοφήσεις ξεχυσμένο γελάδι. Πάμε με. Περίμενε, σε βρήκα μονή. Οκ. Αυτός είναι άντρας. Η μητέρα μου μου λέγε ένα τέτοιο να βρω να πάντρω. Καλά, θα σε γάμισω. Παιδιά να με γαμίσει. Τυχερέ. Πώς βρίσκεις δεμένος εκεί πάνω? Ήταν κάτι αγρίκι και με βιάσανε και μετά με δέσανε και μια με κάτι βυζιά. Βυζιά? Ναι, βυζιά είχε. Και ήταν η απόλυτη σκύλα. Και μια κολάρα. Κολάρα? Ναι. Ζήνα πρέπει να είναι. Πού είναι τέλος πάντων? Προς τα εκεί πρέπει να είναι. Θα την προλάβουμε νομίζω. Θα γαμίσω. Πάμε. Πω αδερφάκι μου, δεν καταλαβαίνω ότι της βρίσκεται αυτής της γυναίκας. Καμιά φορά έρωτας είναι δίπλα μας και δεν το... Πάλι θα μας την πούνε για το μοντάζ. Πρέπει επιτέλους να καταλάβουν ότι το κάνουμε για χαβαλέ. Δίκαια έχεις ρε πούστη μου. Κοιτάξτε. Έτσι και σε μαλακιστήρι να με πηδήξει, Έχεις λάθος. Αυτός που θα σε επιδείξει είμαι εγώ. Θα τηρείς τις προδιαγραφές. Να πηδήξεις συμπόνιον πρινθές. Σώπα και άνοιξε τα πόδια. Έλα να μου το ανοίξεις εσύ αν μπορείς. Θα έρθω, αλλά θα πονέσει. Εμένα πάντως μου αρέσει το πονόν. Και εμένα.